Γεια σας παιδιά! Είμαστε σήμερα εδώ για να σας μιλήσουμε για τη φιλία μας. Είμαστε πολύ καλές φίλες. Όλα άρχισαν όταν οι μαμάδες μας, οι οποίες ήταν πολύ καλές φίλες, αποφάσισαν να μας αφήσουν στον παιδότοπο για να περάσουμε λίγο χρόνο μαζί και να πιούν τον καφέ τους. Έτσι γνωριστήκαμε. Αλλά ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Καλά να περάσετε παιδιά. Κιμ, θα έρθω να σε πάρω σε μισή ώρα. Ναι, μάμα. Περνάω τέλεια στο πόπιτ. Να. Αμυτσάκι προσοχή. Ευτυχώς δεν χτύπησα. Τι γίνεται κορίτσια, όλα καλά? Τσουγκλίσα, αλλά δεν χτυπήσω. Εντάξει, αν χρειαστείτε κάτι πείτε μου. Κολιτσάκι, θες να γίνουμε φίλοι? Ναι! Θα έρθεις αύριο στο μεγάλο σπίτι μου να παίξουμε? Ιουπι, εννοείται. Και συνεχίσαμε να είμαστε φίλες. Και θα μείνουμε φίλες για πάντα.